μέσα περιβόλια βαέμας. Επίεν και με κονέψεν στα Ιασόφια στην πορτάλια, έδειξεν τέρνα των φτερών στο εμάν βουτεμένο βαέμας. Και σάλλον των φτερών έδε χαρτιγάν στα γραμμένο γιαρ, μα το κανείς κι ανάγνωθ, κανείς κι ξέρ το λέει βαέμας. Μη δε κι ο Πατριαρχής μας με όλους τους παπαδές γιαρ, και ένα παιδί καλό παιδί πάει και αναγνώθη βαέμας.